Hello guys! Πριν πάμε να παίξουμε Genshin Impact in Space, θα ήθελα να σε ενημερώσω ότι θα βρίσκομαι στο Comic Con στη Θεσσαλονίκη. Το Comic Con 7 επιστρέφει αυτό το Παρασκευό Σαββατοκύριακο και θα βρίσκομαι στον πάγκο του Anime Portal και Σάββατο και Κυριακή, Σάββατο στις 2 η ώρα και Κυριακή στις 4. Και σας προσκαλώ όλους εσάς να έρθετε στον πάγκο του Anime Portal, να γνωριστούμε, να βγούμε φωτογραφίες, να κάνουμε κανένα μουχαμπέτι και γενικά να περάσουμε ωραία στην Comic Con 7. Περισσότερες πληροφορίες για το πού ακριβώς θα βρίσκεται ο πάγκος του Anime Portal μέσα στο event θα ανεβάσω σε stories και τέτοια, οπότε stay tuned στο Instagram μου και αυτά. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, παιδάκια μου καλά, πάμε να δούμε Honkai Star Rail Hoyoverse. Δώσ' μας τα λεφτά σου. Και θα τα δώσω, έτσι, δεν κολώνω. Τώρα τι μου κάνει, με φορτώνει. Για απλά βλέπω τι ωραίο τρένο που είναι. Vortex, καλησπέρα. Άλλοι θες να ξαναμπες. Με κόλλησε το game, τι έγινε. Άλλοι θες να κάνω σοβαρά. Αποκλείεται. Ωραία, ξαναξεκινάμε το game, υποθέτω. Πάμε να ξεκινήσουμε την περιπέτεια, παιδιά, στο Honkai Star Rail. Οπα, cutscene, lore, κάντε όλη σχεία. Οπα. Χόρεψε για μένα, μικρό κορίτσι. Αυτή είναι η κακιά μας. Παίζει ένα ώρα το πιάνο. Βιολί μάλλον πιάνο είναι. Είναι βλαμμένος. Όχι στα αγγλικά το έχω. Τώρα το βάλαμε, δεν πειράζει. Όπα ρε. Μίλα μου βρώμικα. Κόκκινο μάλικο μωρό. Κάφκα να πεις το πρώτο παιδί. Τώρα μας πετάει ρομποτικά, τέτοιες μαλακίες, πώς δουλεύουν, δεν μας ενδιαφέρουν αυτά, μας ενδιαφέρουν τα wifis. Where is the wifis? Το Legion. Ονόματα, ποιοι είναι όλοι αυτοί? Μιλάει η μαλάκα, κάνει vocal fry μέχρι το Θεό. There's so much I can do for you. Χύνω λίγο γιατί το κάνει ωραία, αλλά θα ήθελα να είμαι από μια γωνία την κοροϊδεύω. Κάθε φορά που τελειώνει μια πρόταση να κάνω ωραία, για να δούμε. Use basic attack on selected enemy. Ωραία. Select the enemy on the right as your master. Θέλω αυτό να κάνω και θέλω να το κάνω switch to your skill. Το ε που λένε. Του γάμισα. Αυτό κάνει AOE κιόλας, Αυτό ήταν, παιδιά, το battle. Για να δούμε τώρα πώς τρέχει το game. Το game με μεταξύ τρέχει πάρα πολύ καλά, έτσι. Herdas Portrait. Who's this? Yeah. Δεν είναι αυτή η απάντηση που έψαχνα Paimon. Απλά έχει λίγο τεγκαβλέ όνομα. Sky Media σου λέει γεια σου αγοράκι, είμαι η Κάφκα. Σαν να λες Κάφκαλο. Δεν μπορώ να πηδήξω, Δες τι ωραίο game θα μπορούσε να ήταν. Παπ. Και να κάνεις εδώ τα skill σου έτσι. Αλλά ο Μιχόγιο είναι λίγο αρνητής χαράς ώρες. Κάποιοι αυτοί κάτι πρέπει να οργανώνουν κάποιο είδους πραξικόπημα. Bro thinks he's Erwin. Ωραία, εχθρός. Κάτσε να δούμε αν μπορώ να κάνω sneak πίσω του. Δεν με είδες, φίλε. Don't mind if I do. Εδώ τώρα γιατί έχει ασπίδα, ας πούμε. Φίλε, ξέρεις γιατί δεν μου άρεσαν αυτά τα games? Γιατί, ρε φίλε, τώρα αυτή εδώ πέρα μπορεί να κάνει κολοτούμπι στον αέρα και να αρχίσει να διαλύει ρομπότ, αλλά ας πούμε δεν μπορεί να πηδήξει αυτή τη σκάλα από πάνω και να κάνει τούμπα μέσα. Κάτσε λίγο να λουτάρουμε πριν πάμε στο αμφιλεγόμενο αυτό battle. Αυτό τι είναι? Search. Άντα ψάξω. Commercial Insurance. Καλά, βαριά να διαβάσω. Πώς κάνω wish? Αυτό με ενδιαφέρει. Το αγόρι θα διαλέξω. Ιδιαίτερα πολύ αδιάφοροι. Πάμε στο αγόρι. Θα τον ονομάσουμε Bambinos. Πρέπει να βάλω το δαχτυλικό μου τύπο. Where am I? Για να πάρουμε και λίγες πληροφορίες για πού στο μπούζο βρισκόμαστε. A space station, but that's not important. Εντάξει. Με παρατάει σε ένα space station. No, I don't want it. Όχι, δεν θέλω να μείνω εδώ. Θέλω να πάω σε άλλους πλανήτες. No, δεν θέλω, όχι. When you have a chance to make a choice, make one that you know you won't regret. I regret playing this game already. Γιατί με παρατάτε εδώ? Κάτσε ρε φίλε, μας παρατάει σε ένα spaceship στο διάλογο του μάνα για... Μπέκα. Αμάν. Γιατί με φάσωνε αυτός? Ένας τύπος με φάσωνε. Ωραία, πώς κάνω wish? Έχω 7 wishάκια, ορίστε. Ωραία, για να δω πώς βαράει αυτός με τον clock. Δεν έχει τίποτα γενικά να εξερευνήσουμε. Δεν είναι 0 open world. Κάσε μωρί. Να δούμε λίγο. Το game μόλις τώρα μου είπε μην περνάς καλά. Σταμάτα να κάνεις explore. Δεν θέλουμε να κάνεις explore. Θέλουμε να ακούσεις το βαρυτό story που έχουμε να πούμε. Oh my god! These crazy b****s. Ωραία. Weakness. Το weakness του είναι βέλη το διάστημα. Ωραία. Ξεκινάμε με ε. Α, είναι healer αυτή. Τι μου έδωσε τώρα? Defend μου έδωσε. Μπορώ να βαρέσω τον μεσαίο. Let's go. Για να δούμε τι κάνει. 10 based. No, ναι, αυτό δυστυχώς. Γιατί φοράει πάνες, δεν ξέρω. Πω, με εκνευρίζει απίστευτα που με πάει σε άλλο map, ρε. Με εκνευρίζει απίστευτα.
Rules are made to be broken. Η ulti μου κάνει πιο δυνατό το όπλο απλά. Απαράδεκτο. Έχουμε το shield ακόμα, δεν μας κλάνε μία. Του πετάει κουνελάκια. Πω, απαράδεκτο. Απαράδεκτο. Είναι χειρότερος voice actor στην ιστορία αυτός ο Μέξι. Είναι σαν Ασιάτης που τον έχουν πάρει και δεν ξέρει καλά αγγλικά, παιδί μου. Πήραμε και τον Dan Henk. Ο οποίος έχει στοιχείο. Τι είναι, Earth, τι είναι αυτός. Ωραία, θέλω πρώτα να βαρέσω με τον Μπουτσαράτσι. Αυτός είναι single target, Έκανε damage, θα έλεγε κανείς. Άντε, τελείωσε το. Όχι! Let's go. Άντε, ένα last hit. Ωραία. Το weekend. Όπα, αυτή είναι παρέα. Μάμι. Τα βυζιά τους έχουν boob physics χωρίς να κουνιέται. Κουνιούνται απλά, αιωρούνται στον αέρα τα βυζιά της. Είμαι κάτι βυζία. Κοίτα, το μοντέλο χαρακτήρα είναι έψιλο ίδιο. Δεν έχουμε μεγάλη διαφορά. Δηλαδή αν μου λες είναι αδέρφια το πίστευα. Αυτός εδώ τι είναι? Αυτός εδώ παθαίνει ανακοπή, παιδιά, κάποιος το βοηθήσει. Και δεσοκόμενα από δίπλα. Ωραία, πούστη, πάλι παθαίνει ανακοπή αυτός ο γαμιόλης. Έχει πρίξει το πούτσο. Όλα ανακοπές παθαίνει αυτός. Όλες εντωμεταξύ οι νοσοκόμες είναι super σκαντά. Αυτός εδώ είναι χεσμένος πάνω του για κάποιο λόγο. Το όπλο της τι είναι? Μαλάκα, τι όπλο έχει? Μια βαλίτσα. Το όπλο της είναι μια βαλίτσα. Είναι ένα σεσέρ. Η Άστα έχει καρτελάκι, είμαι ο CEO της επιχείρησης. Έχει δικό της πάρκινγκ στο πλοίο, είναι τώρα άλλη φάση. Πού είναι η Κάφκα? Μαλάκα, ποια Κάφκα? Εδώ η ροζομάλα, η κοκκινομάλα, είναι αυτό το πράγμα. Είναι το go-to μου. Για να κάνουμε ένα wish. Το πρώτο wish στο game, κύριε. Έρχεται το τρένο. Το τρένο μας φέρει. Ωχ, ποιος είναι αυτός? Είναι αυτός ο κούνελος. Ω Θεέ μου. Συμπήσαμε Άστα. Καλό είναι αυτό. 4-star είναι. Δεν πρέπει να είναι πολύ καλό. Πόσα έχω για αρχή? Έχω 8. Ωραία. Θέλω με αυτόν εδώ. Αυτό φαίνεται πολύ cool. Αυτή εδώ πετάει. Η Young Queen. Ο Γκεπάρντ. Έχουμε την Κλάρα. Την Μπάιλου. Που είναι το Πάιμον απλά. Δεν ξέρω. Μπρόνια. Η Πρόνια είναι για να ήρθε να μαζέψει όλα τα λόλις. Είναι εδώ η Μπρόνια. Ωραία. Claim όλα. Claim all. Πήραμε και μια. Πώς λέγεται? Σέρβαλ. Ωραίο το Σέρβαλ. Ωραίο το Σέρβαλ. Εύκολα το μύριζα το πατούσι. Εγώ τη ρίχνω μια δεκάδα εδώ. Μπας και πάρουμε χίμεκο. Το χίμεκο το θέλω. Οπότε θα προσπαθήσω. Πάμε, παιδιά. Θέλουμε την big κοκκινομάλα μάμε. Για έκο. Δεν θέλουμε έκο. Θέλουμε κοκκινομάλα. Εγώ νομίζω ότι το έχουμε. Wow. Την έχουμε ήδη, αυτό που μπορούμε να τη δώσουμε πίσω. Θα ξαναδοκιμάσω, κύριε. Πιστεύω σε μας. Δεν μας έδωσε καν χαρακτήρα εδώ. Έλα ρε μαλάκα. Μείναμε με το πουλί στο χέρι τώρα. Με αυτά παίρνω τιμώτα. Δεν έχω. Να βάλω ένα δεκάρικο τώρα, τελειώνουμε. Βασικά για να τη δούμε κι αυτή. Πω, είναι κι αυτή αρρωστάκι, Είναι almost Jojo χαρακτήρας. Φίλε, δες το εδώ. Δες πόσο ωραίο φόρεμα αυτό. Σχετικά απλό. Δηλαδή δεν έχει ένα φόρεμα με κάτι χρυσά πραγματάκια πάνω. Πολύ ωραίο. Εδώ μια έξτρα λίγο μπερτούλα. Ζάκετο μπέρτα της στο μπούτζο είναι. Που τη φοράει έτσι πολύ σεξι. Ωραίο. Εδώ τώρα γίνεται πουτάνα. Έχει αυτερό, έχει εδώ πέρα άλλο χρώμα. Θες εδώ. Φούστα με από κάτω σορτσάκι και ένα σόβρακο να πετάγεται από πάνω. Ζαρτιέρα μαζί με πέτσινο που μπαίνει. Έχει ένα στράπ εδώ που βγαίνει από το πουθενά. Και δεν μου αρέσει η στολή της. Αυτή τη φοράει και αυτή εδώ γάμισε ήταν και αυτή. Give us heroes. Give us the heroes. Ωραία, κάρτα. Κάδο. Another one. Κάδο. Κάδο. Έλα, το τελευταίο και καλό. Τελευταίο και καλό. Πάμε. Πάμε. Χίμεκο. Δώσε μας χίμεκο. Έλα κούνελε. Κουνέλι της καταστροφής. Δώσ' το μου. Δώσ' το μου. Δώσ'. Α, κάτσε. Κάποιος μου στείλει ένα κωδικό. Για το game. Αυτός ο κωδικός έδινε τέτοια, έδινε πραγματάκια. Πω. 400 Jade. Δεν πρέπει να είναι πολλά αυτά. Λοιπόν, 3!
Μας έδωσε 3! Όλα αυτά για 3! Τους έβαλα όλους, ναι. Όλους τους έβαλα. Wow. Wow. Μπορούμε να πάρουμε κάτι που να μοιάζει φαν τουλάχιστον τώρα, παρακαλώ. Κούνελε, μη γαμηθείς. Λογικά 800 θα δίνε ρε. Λογικά. Απλά πρέπει να πάμε εκεί, να κάνουμε άλλο ένα fight. Μετά να βάλουμε στον πάτο μας αυτό το βαλιτσάκι που έχει άλλη. Wow, platforming. Το game έχει platforming. Ωραία, ναι, έχουμε σκυπάρει αυτόν τον τύπο χθες. Πάμε εκεί, φαίνεται να έχει κάτι ενδιαφέρον. Όποιο δεν έχουμε weakness σε αυτόν βαράμε τώρα. Σε αυτόν εδώ τον Γκένταυρο βαράμε. Move carefully. Ωραία, και το initiative πώς πάει. Ω, τελευταία παίζει καημένη αυτή. Αυτός εδώ, μέχρι στιγμής αυτός κάνει το περισσότερο damage. Do they think, Munara? Ω, ναι, πάταμε. Ω, ναι. Ω, ναι. Έξα όλο μου το νερό πάνω στο πληκτρολόγιο, ναι. No joke. Ω, ναι. Έχισα! Χίνο! Αν παρατηρεί κάποια εταιρεία, να μας στείλει ένα keyboard, θα την κάνουμε εδώ ένα τικτοκάκι κάτι. Δεν πρέπει να την ξανακάνω αυτήν την ulti. Θα σπάσω κανένα γραφείο. Ωραία, νομίζω αυτό θα παίξουμε, δεν θα παίξουμε άλλο για σήμερα. Απογοητεύτηκα πλήρως. Έχει 0 exploration, χαρακτήρες είναι whatever, η ιστορία δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα, δηλαδή δεν έχει αυτό το ωραίο cutscene ρε παιδί μου που έχει στο Genshin, που είναι ένας medieval κόσμος και θες να τον εξερευνήσεις και να κάνεις ανάλυση. Να πω την αλήθεια, τα ρομπότ μου φάνηκαν ψηλοδιάφορα. Προτιμώ να ξαναπαίξω Genshin απλά ρε. Δεν προτιμώ να παίξουμε Genshin από αυτό το πράγμα. Αυτό σου δίνει, αντί για waifus, σου δίνει κάρτες ρε μαλάκα. Γιατί άμα ήθελα να μαζέψω κάρτες θα πήγα να παίξω Yu-Gi-Oh! Δυσνόητο piece of shit μαλακία, δεν έκανε open world.